Hey, Knockout Records, Dope Beat Studios. 2012 είναι το φρέσκο. Σκάει το φρέσκο. Ό,τι σκέφτομαι και νιώθω το εκφράζω, μάγκα. Αυτό είναι χάρισμα. Ακριβώς, καλά κατάλαβες. Αυτό λέγεται χάρισμα. Ό,τι σκέφτομαι και νιώθω το εκφράζω. Αυτό είναι χάρισμα. Με γάμισες, σε ξεφτύλισα. Αυτό είναι ξεκαθάρισμα. 1+1 ίσον 2. Αυτό λέγεται άθροισμα. Την κλείτωσες 2 φορές. Την τρίτη θα λες κάηχα. 3-0 στο 12. Αυτό είναι προβάδισμα. Απέρκαστο σαγόνι. Το εναρκτήριο λάκτισμα. Γονάτισμα. Βάπτισμα ιδεών. Αυτό είναι φόνος. Πάντα εκ προμελέτης. Ούτε δόλος ούτε φθόνος. Το μικρόφωνο δολοφονώ. Αραφωνώ το δόλο. Μυαλό ξηράφι σκύλε. Όχι στίχος απ' τον κόλο. Με ρωτάς αν είμαι σόλο. Σου λέω δεν παίζει ρόλο. Έχω κρέις, έχω πελίνα. Αυτό είναι το beat για τον κόσμο. Καρδιές βγάζουνε φωτιές. Καυτές οι συναυλίες μου. Αυτός είναι ο κόσμος μου. Κύριοι και κυρίες μου. Αυτή είναι η σκατόφατσά μου και αυτός είμαι εγώ. Αυτό είναι βρώμικο. Αυτό είναι βαρύ πυροβολικό. Αυτό είναι σύγχρονο ρεμπέτικο. Για μόρτες και λεβέντιδες. Ποτέ για ρουφιάνους και ποτέ για πισωγλέτιδες. Τι είπες ο 12ος είναι για κοριτσάκια. Όταν μ' άκουγε η μανούλα σου σε έκανε αδερφάκια. Οκ, μωρό μου, άστο, το πήρα επόμου. Αυτό λέγεται έκφραση για κάθε αδερφό μου. Αυτό είναι αριστούργημα για τα παιδιά του δρόμου. Από μένα για εσάς αδερφιά, άντε και του χρόνου. Ό,τι σκέφτομαι και νιώθω το εκφράζω. Αυτό είναι χάρισμα. Ό,τι σκέφτομαι και νιώθω το εκφράζω. Αυτό είναι